Δημήτρης Αδάμης, είμαι ο σκηνοθέτης της παράστασης που θα δείτε και ένας από τους συνδασκάλους, πώς να το πω, συνεργάτες, κάπως λέγεται αυτό εδώ που κάνουμε. Είμαστε κι εμείς πολύ συγκινημένοι σήμερα, γιατί τα παιδιά μας, όπως θα δείτε, έχουν μεγαλώσει. Είναι το τρίτο μας τμήμα εδώ. Έχουν προηγηθεί οι παραστάσεις των παιδιών του πρώτου και του δεύτερου τμήματος. Φέτος κλείσαμε 10 χρόνια παρουσίας μας στο θέατρο για παιδιά και το γιορτάσαμε πραγματικά με πολλούς τρόπους και ο πιο σημαντικός και ο πιο συγκινητικός ήταν αυτό εδώ το εργαστήρι, το οποίο έφτασε φέτος στα 120 παιδιά σύνολο και εδώ τα μεγάλα μας παιδιά είναι αυτά τα παιδιά που έρχονται πολλά χρόνια στο εργαστήρι. Έχω μάλιστα κάποιο παιδί το οποίο πρέπει να είναι πάνω από 12 χρόνια μαζί μου. Και είμαστε πραγματικά πολύ συγκινημένοι που αυτά εδώ τα παιδιά ακολουθούν και πέρα από το ότι περνάνε εδώ το Σάββατό τους, είναι και πραγματικά πολύ καλά παιδιά με την έννοια που θα θέλαμε όλοι να δώσουμε σε αυτή τη λέξη, το καλό παιδί. Δηλαδή τα παιδιά με ήθος, με πολιτισμό, παιδιά που έχουν αξίες ακόμα και παιδιά που ονειρεύονται. Αυτά είναι για μας τα καλά παιδιά. Και νομίζω ότι αυτά τα παιδιά εδώ είναι πραγματικά καλά παιδιά. Είναι παιδιά που δουλέψανε, όπως ξέρετε, τα λέω και για κάποιους που δεν ξέρουν πώς δουλεύουμε εδώ. Κάνουμε ένα θεατρικό εργαστήρι, κάνουμε θεατρικό παιχνίδι, ασκήσεις θεάτρου, παιχνίδια θεάτρου, εδώ στο θέατρό μας μέχρι τον Ιανουάριο-Φεβρουάριο και εκεί κατά το Φεβρουάριο βάζουμε όλα αυτά τα πράγματα, όλες αυτές τις σκέψεις και τις ιδέες σε μια παράσταση. Φέτος λοιπόν, ενώ έχει προηγηθεί τόσα χρόνια αυτά τα παιδιά που θα δείτε, έχουν περάσει από Αριστοφάνη, από τραγωδίες, από Μπόστ, από ψαθά, από κωμωδίες, από δράματα, από τα πάντα. Έπεσε λοιπόν η ιδέα στο τραπέζι, στη σκηνή συγκεκριμένα έπεσε, να δουλέψουμε πάνω σε ποίηματα. Έτσι κι αλλιώς και οι μικρότεροι, φέτος οι πολύ μικροί μας, τα πρώτα παιδιά, 5 ετών μέχρι Δευτέρα Δημοτικού, δουλέψανε πάνω στον Οδυσσέα Ελίτη, πάνω σε ποίηματα του Ελίτη. Τα παιδιά μας εδώ δούλεψαν με πιο ανοιχτό ορίζοντα. Και αυτό που θα δείτε σήμερα δεν είναι παράσταση, ουσιαστικά είναι μια κατάθεση ψυχής. Θα δείτε τα παιδιά να δημιουργούν με έμπνευση αυτά τα ποίηματα. Μην περιμένετε να δείτε μια παράσταση με αρχή, μέση και τέλος. Μην περιμένετε να δείτε θέατρο, να αλλάζουμε δηλαδή λόγια μεταξύ μας. Αφήστε τον εαυτό σας να χαλαρώσει, να δείτε πώς μπορεί ένα αθώο παιδί που δεν έχει στο μυαλό του αυτά που εμείς οι ηθοποιοί βάζουμε πολλές φορές για το πώς πρέπει να απαγγέλουμε ένα ποίημα, αυτά τα αθώα παιδιά μόνα τους αποφάσισαν τον τρόπο που θα σας παρουσιάσουν το κάθε ποίημα. Και είναι αυτό που γράφει μέσα τους ουσιαστικά. Γι' αυτό θα σας το καταθέσουμε σήμερα εδώ. Χαλαρώστε, αφεθείτε στην έμπνευσή τους. Καλή διασκέδαση.
φανούμε. Όπου σταθούμε και όπου βρεθούμε. Στείνουμε θέατρα και σκηνικά. Όμως η μοίρα μας πάντα γλυκά. Και τα σαρώνει και μας σαρώνει. Και τους θεατρίνους και τους θεατρώνει. Υποβολέα και μουσικούς. Στους πέντε αδέρφους τους βιαστικούς. Σάρκες, λινάτσες, ξύλα και ασίδια. Ρήμες, αισθήματα, πέπλα, στολίδια. Μάσκες, λιογέρματα, γόη και κραυγές. Και επιφωνήματα και χαραβιές. Ρηγμένα ανάκατα, μαζί με μας. Πες μου που πάμε, πες μου που πας. Πες μου που πας, πες μου που πάμε. Πάνω από το δέρμα μας γυμνά τα νεύρα. Σαν τις λουρίδες στον άγρο, η ζεύγα. Γυμνά κι ανάερα, στεγνά στην κάτσα. Πότε μας γέννησαν, πότε μας θάψαν. Και τεντωμένα σαν τις χορδές. Μίας λύρας που ολοένα βουίζει. Δες και την καρδιά μας. Ένας φουγγάρι στο δρόμο έρχεται και στο παζάρι. Πίνοντας το αίμα και τη χολή. Και του τετράρχη και του ληστή. Θεατρίνη, Γιώργος Εφέρης. Γιατί το χέρι ήταν γλυκό, καθώς το χέρι σιώταν στον αέρα από το μαντίλι πιο λευκό και από τον ανθό σαφώς που έφευγε πέρα. Και δεν το είχα δει ποτέ τόσο γαλήνιο ωραίο το όνομά σου. Καταραμένο χωρισμένο, μου τρέμουν τα χείλη στο νου σου. εξυφανίστηκε. Στη θέση της ξεφύτρωσε μετά από έλευση 32 λεπτών το ίδιο όνειρό μας.
Με εμάς κρυμμένους, μέσα στα γαλάζια φύλλα. Σκοπός της ζωής μας δεν είναι η χαμέρπια. Μετά 2 χρόνια, συναγγέλνουμε από τη λειτουργία που παρακολούθησαν και τα φτερά των γυναικών μας. Και οι γυναίκες μας ψηλές, ψηλότερες τώρα παρά πριν. Υπάρχουν απειρά και ισορρότερα πράγματα και από αυτήν την αγαλματώδη παρουσία του περασμένου έμπου. Και με κουπιά απαλά, σχεδόν γλιώδη στα χέρια τους, ήρθαν να μας ταχυολογήσουν. Σκοπός της ζωής μας είναι η αγάπη. Ήταν πρωί. Σκοπός της ζωής μας είναι η ατελεύτη τιμάζα. Ήταν πρωί. Σκοπός της ζωής μας είναι η στελής παραδοχή της ζωής μας Ήταν πρωί. και της κάθε μας ευχής Ήταν πρωί. εν παντή τόπο, Ήταν πρωί. εις πάσαν στιγμή, Ήταν πρωί. εις κάθε ένθερμον αναμόχλευση των υπαρχόντων. Το πρωί όμως γρήγορα έγινε βράδυ, αλλά βράδυ κομψό. Παρόλο ότι φορούσε πανοπλία και μας οδήγησε. Τότε και μόνο τότε βγήκε ο επταετής κόνικλος από τα μαλλιά της οικουμένης και είδαμε να τρέχει προς εμάς η πρώτη σειρά μας με 3 αστέρια στο λαιμό της. Σκοπός της ζωής μας είναι το σεσημασμένον δέρας της υπάρξεώς μας. Κοκκινήσατε άραγε για τόση ευτυχία σας. Έστω και μια φορά είπατε να κρατήσετε 1 λεπτού σιγή και τους απεγνωσμένους.
έγινε ένα κομμάτι δροσερός ήλιος. Γέμισα αχτίνες. Πώς θα βγω τώρα, έτσι κατάφορτος, κατάχρηστος στον δρόμο, όλοι θα με γνωρίσουν. Πού γύρισες, κοριτσάκι, πριν έρθεις? Εκεί που σμίγει η αγάπη της μητέρας και του πατέρα. Εκεί που σμίγει η αγάπη των ανθρώπων, είναι η πατρίδα σου. Μα πού γύριζες, κοριτσάκι, πριν έρθεις? Πέρασες από το μυστικό του κόσμου και ήρθες για να το βρεις και να το πεις και να τα αλλάξεις. Μα πώς θα το βρεις, πώς θα τα αλλάξεις? Μισό στη σκιά, μισό στο φως και όλο κρυμμένο στη σιωπή. Να κάνεις τη σιωπή φωνή και τη φωνή τραγούδι. Στο ένα χεράκι σου το πριν και στο άλλο το μετά και στην έγνοιά μας το τώρα. Αντίκριστη βαθιά σιωπή, στον ίσιο αντίκριστο βαθύ. Εσύ το φως το ερώτητο και η γαλανή απορία. Κοίτα κοντά, κοίτα μακριά. Εσύ το νέο χαμόγελο και ένα βαθύ κομμάτι αθανασία. Πού πέταξε τα αγόρι μου, πού πήγε, πού μ' αφήνει. Χωρίς πουλάκι το κλουβί, χωρίς νεράκι κρύο. Δεν έμεινες, καρδούλα μου, στο άσπρο μικρούλι σπίτι. Να σ' έχω σαν αφέντη μου, να σ' έχω σαν σπουργίτη. Να ταΐζωσαι στη φούχτα μου, σπυρί τη ζωή μου. Και μες στον ίσκιο σου να ζω, καμάρωτο δεντρίο. Κι όλα τα πλούτια σου γλυκέ, στον κόσμο χάρη ζέστα. Κι όλα τα χάρισες και μ' αφήκες δίχως ζέστα. Γε μου, δεν ξέρω πρέπει μου να στέκω να σπαράζω. Για πρέπει μου όρθια να στέκομαι, να σε φίλω τους άλλους. Ξύπνησες, κοριτσάκι, ξύπνησε ο ήλιος. Μπήκαν μπροστά τα μοτεράκια, το χρυσό σπόρο. Ακούς. 4 μαργαρίτες, τροχή σε ένα ματσάκι. Σου κουβαλάν πολλά καλούδια και καλά. Περπάτα, κοριτσάκι. Είναι μακρύς ο δρόμος. Ο δρόμος είναι σπίτι μας. Περπάτα, κοριτσάκι. Είδος
ακούω τα άλογα, τα ξωτικά, τις μακριές σκέτες που κουνούν και τις οπλές βαριές μας στην αντάρα, τα μάτια τους λευκά που τρεμολάβουν. Η απλώνει επάνω τους κοντά έρκουσα νύχτα ο βορράς. Και η Ανατολή κρυφή χαρά να πλώνει πριν από το χάραμα. Και η Δύση δάκρυα δόξου στάζει και αναστενάζει να δώσει φοραγή. Γάμο το είναι του σωτό ανώτος της φωτιάς. Όματα ευεξία του ύπνου, της ελπίδας του ονείρου, της ατελείωτης πεθυμιάς. Τα άλογα της καταστροφής βουτούν τα πόδια στη μαλλιά τη λάσπη. Καλή μου, άσε τα μάτια σου να μισοκλείσουν. Τον τύπο της καρδιάς σου να ακουστεί επάνω στην καρδιά μου. Κι άσε τα μαλλιά σου να χυθούν στο στέρνο μου. Πνίξε τη μοναχική την ώρα της αγάπης στο βαθύ δίλη της γαλήνης. Κι άσε τα ταριασμένα πόδια τους και τις κυματιστές τους χέπες. Κάποτε υπήρξε νέα κι αυτή. Όχι φωτογραφία που κοιτάς με τόση δυστυχία. Λέω για την πολυθρόνα. Πολύ αναπαυτική. Μπορούσες ώρες ολόκληρες να κάθεσαι και με κλεισμένα τα μάτια να ονειρεύεσαι ό,τι τύχει. Μια νανουδιά στρωτή, νοτισμένη, στυλβωμένη από φεγγάρι. Πιο στυλβωμένη και από τα παλιά λουστρίνια μου που τα στέλνω κάθε μήνα στο στυλβωτήριο της γωνίας. Ή ένα πανί ψαρόβαρκας που χάνεται στο βάθος από την ίδια του ανάσα.
Τριγωνικό πανί. Σαν μαντίλι, διπλωμένο λοξά, μόνο στα δύο. Σαν να μην είχε τίποτα να κλείσει να κρατήσει ή να ανεμίσει διάπλατο. Πάντα μου είχα μανία με τα μαντίλια. Όχι για να κρατήσω τίποτα δεμένο, τίποτα σπόρους λουλουδιών ή χαμομήλι μαζεμένο στους αγρούς με το λιόγερμα, ή να τον δέσω 4 σκόπους, σαν το σκουφί που φοράνε οι εργάτες στο απέναντι για πιν, ή να σκουπίσω τα μάτια μου. Διατήρησα καλή την όρασή μου. Ποτέ μου δεν φόρησα γυαλιά. Μια απλή ιδιοτροπία τα μαντίλια. Τώρα τα διπλώνω στα 4, στα 8, στα 16, να απασχολώ τα δάχτυλά μου. Και τώρα θυμήθηκα πως έτσι μετρούσα τη μουσική σαν πήγαινα στο δι. Με μπλε ποδιά και άσπρια, με 2 ξανθές πλεξούδες. 8, 16, 32, 64, κρατημένη από το χέρι μιας μικρής φίλης μου ρωτακυλιάς, όλο φως και ένας λουλούδια. Συγχώρεσέ μου αυτά τα λόγια. Κακή συνήθεια. 32, 64. Και οι δικοί μου στήριζαν μεγάλες ελπίδες στο μουσικό μου τάφο. Το ξέρω. Η ώρα πια είναι περασμένη. Άφησέ με, γιατί τόσα χρόνια, μέρες και νύχτες και πορφυρά μεσημέρια έμεινα μόνη. Ανένδοτη, πάναγνη και μόνη. Ακόμα και στη συζυγική μου κλίνη πάναγνη και μόνη. Γράφοντας ένδοξους στίχους στα γόνατα του Θεού. Στίχους που σε διαβεβαιώ θα μείνουν σαν εξευμένοι σαν από το μάρμαρο. Πέρα από τη ζωή μου και τη ζωή σου. Πέρα πολύ δεν φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι δεν με σηκώνει πια. Δεν αντέχω να το σηκώνω στη ράχη μου. Πρέπει πάντα να προσέχεις, να στεριώνεις τον τοίχο με το μεγάλο μπουφέ. Να στεριώνεις το μπουφέ με το πανάρχιο σου στο τραπέζι. Να στεριώνεις το τραπέζι με τις καρέκλες. Να στεριώνεις τις καρέκλες με τα χέρια σου. Να βάζεις τον ώμο σου κάτω το φωκάρι που κρέμασε και το πιάνω. Σαν μαύρο φέρετρο κλεισμένο. Δεν τολμάς να τα ανοίξεις. Πρέπει πάντα να προσέχεις, μην πέσουν, δεν αντέχω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Μια στιγμή, να πάρω τη ζακέτα μου. Τούτο τον άστατο καιρό όσο να είναι πρέπει να φυλαγόμαστε. Έχει υγρασία τα βράδια. Και το φεγγάρι δεν σου φαίνεται αλήθεια πως επικρίνει την ψύχτα. Άσε να σου κουμπώσω το πουκάμισο. Τι δυνατό το στήθος σου. Τι δυνατό φεγγάρι. Η πολυθρόνα, λέω. Και όταν σηκώνω το φλιτζάνο από το τραπέζι, μένει από κάτω μια τρύπα σιωπή. Βάζω μέσα στην παλάμη μου επάνω να μην κοιτάξω μέσα. Αφήνω πάλι το φλιτζάνι στη θέση του. Και το φεγγάρι, μια τρύπα στο πλάνο του κόσμου. Μην κοιτάξεις μέσα. Είναι μια δύναμη μαγνητική που σε τραβάει. Μην κοιτάξεις, μην κοιτάξτε, ακούστε με που σας λέω, θα πέσετε μέσα. Λίγος ο ήλιος, ωραίος, ανάλογος. Θα πέσεις. Ένα μαρμάρινο πηγάδι το φεγγάρι. Ίσχυσα, λέγω, και βουβά φτερά. Μυστηριακές φωνές. Δεν τις ακούτε. Συχνά πετάγομαι στο φαρμακείο για καμιά ανασπιρίνη. Άλλοτε πάλι βαριέμαι και μενώ με το πονοκέφαλό μου. Να ακούω μες στους τοίχους τον κούφιο θόρυβο που κάνουν οι σωλήνες του νερού. Υψήνω ένα καφέ. Και πάντοτε αφηρημένη ετοιμάζω και έναν δεύτερο. Ποιος να το πει τον άλλο? Αστείο αλήθεια. Τον αφήνω στο περβάζι να κρυώσει ή κάποτε πίνω και το δεύτερο, κοιτάζοντας απ' έξω το πράσινο γλόμπο του φαρμακείου. Σαν το πράσινο φως ενός αθόρυβου τρένου που έρχεται να με πάρει με τα μαντήλια μου, τα στραβοπατημένα μου παπούτσια, τη μαύρη μου τσάντα, τα πείματά μου, χωρίς καθόλου βαλίτσες. Τι να τις κάνεις? Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Φεύγεις. Καληνύχτα. Όχι, δεν θα έρθω. Καληνύχτα. Εγώ θα βγω σε λίγο. Ευχαριστώ. Γιατί επιτέλους πρέπει να βγω από αυτό το στοιχειωμένο σπίτι. Πρέπει να δω λιγάκι πολιτεία. Όχι. Όχι το φεγγάρι. Την πολιτεία με τα ροζιασμένα χέρια της. Την πολιτεία του μεροκάμου. Την πολιτεία που ορκίζεται στο ψωμί και τη γροθιά της. Την πολιτεία που όλους μας αντέχει στη ράχη της. Να ακούσω τα μεγάλα βήματα της πολιτείας. Να μην ακούω πια τα δικά σου. Μήτε τα βήματα του Θεού, μήτε και τα δικά μου βήματα. Καληνύχτα.
αποκοιμήθηκες, φύλαγε βάρδια ο κάτω. Σε σπίτι μέσα ξέχασες, προχθές το φυλαχτό. Γελάς, μ' εγώ σε πούλησα. Στο Ρίο για 2 σεντάβους. Για πες ξαναγόρασα ακριβά στην κηρυτό. Με πορφυρό στα χείλη μου, κοχύλι σε προστάζω. Στο χέρι το γεράκι σου και τα σκυλιά λιτά. Απάνω Θεέ μου σκούπισε τη θάλασσα που στάζω. Και μάθαμε να περπατώ πάνω στο κησιστό. Οι Ιαπωνέζοι ναυτικοί, προτού να κοιμηθούν, βρίσκουν στην πλώρη μια γωνιά που δεν πηγαίνουν άλλοι. Κι ώρα πολύ προσεύχονται, βουβοί, γονατιστοί, μπρος ένα βούδα κίτρινο που σκύβει το κεφάλι. Έβγαζε το κύμα του γαρμπή. Είμαστε σκυφτοί κι οι δυο στο χάρτη. Γύρισες και μου είπες πως το μάρτι σ' άλλους παραλλήλους θα έχεις μπει. Κούλικο στο στήθος του γάτου, που όσο για το κες δεν λέει να σβήσει. Είπαν πως την είχες αγαπήσει, πάνω σε μια κρίση μαύρου πυρετού. Κούκο, φορούσες κάτασπρο, μικρός και κολαρίνα. Ναυτάκι του γλυκού νερού, σε πιάνει, μην το ψαλού, σαγάτα η μαρίνα. Και σε σαστίζει ξαφνικό προβέζιο του καιρού. Το ντύμα πάρε του φιδιού και δώσ' μου ένα μαντίλι. Εγώ και σέρδισα μπροστά στο γέρο της χιανό. Βήρα κεφαλονίτησα και μάινα το καντήλι. Σε λόφο Ιαπωνέζικο κοιμάτω του στενού. Κάτι μακριά, ως τα πόδια τους φορώντας νυχτικά, μασώντας οι οχροκίτρινοι μικροί Κινέζοι, προφέρουνε με την ψηλή φωνή τους προσευχές, κοιτάζοντας μια χάλκινη παγόδα που καπνίζει. Βάρδια πλάγι σε κάπου φαλακρό και ο σταυρός του νότου μεταστράγει. Κομπολόι κρατάς από κοράνια κι άκοπο μασάς καφέ πικρό. Κάθοτε κοιτάζω μια νυχτιά με το παλινόριο πήρα κάτω. Μου πες με φωνή του θανάτου να φοβάσαι τα άστρα του νοτιά. Σου πήρα απ' την Νάπολη μια ψεύτικη καμέρα και ένα κοράλι ξέφωρο μαζί. Πίσω από το φρυγκορίφικο, στην άδεια προκυμαία. Έβρος, γλώσσα της φωτιάς, στο βάθος κρεμεζί. Οι κούλιδες με τη βαριά βλακώδη τους μορφή βαστάν σκυφτή τα γόνα, κοιτώντας πάντα κάτω. Και οι αράπηδες συγκρατηνάν το σώμα ρυθμικά, κατάρες μου βοήθοντας ενάντια του θανάτου. Άλλοτε, έπαιρνες 3 μήνες στην Ελλάδα με την καπετάνη την Γάρα, μάθημα απορές νυχτερινό. Σε ένα μαγαζί του Νόσιμπι, πήρες το μαχαίρι 2 σελήνες. Μέρα μεσημέρι απά στη Λίνα, ξάστρεψες σαν φάρο να λαμπεί. Γερά την ανεμόσκαλα, καφέ για τον πιλότο, λακίζεται αλυσόδετη του στεριανού καημού. Και σένα που σε κέρδισα μια νύχτια σε λότο, σμίγεις και πας με τον καπνό του γκρίζου ποταμού. Μια βάρκα θέλω ποταμέ να ρίξω από χαρτόνι, όπως αυτές που παίζουν στις όχθες μαχητές. Σκοτώνει πες μου ο χωρισμός, ματώνει, δεν σκοτώνει. Ποιος είπε αυτό, ψέμα, δεν φτάσαμε ποτέ. Οι Έλληνες με τη μορφή τη βασανιστική από συνήθεια κάνουνε πριν πέσουν το σταυρό τους και αρχίζοντας με σιγανή φωνή, πάτερ ημών, το μακρουλό σταυρώνουνε λερό προς κέφαλό τους. Κάτω, στις ακτές Αφρικής, πάνε χρόνια τώρα που θυμάσαι. Τα φωνάρια πια δεν τα θυμάσαι και το ωραίο χρυσό της χιλιέτης. Φοβηθείτε, αν θέλετε να σας ξυπνηθεί το ένστικτο του ωραίου. Ή, αν όχι, τότε, μια που ζούμε στον αιώνα της φωτογραφίας, ακινητήσετε το. Αυτό που μέσα μας, όλο ένα με απίθανες χειρονομίες δρά. Το ασύλληπτο. Α, 2 χέρια ωραία, γυναίκας ή και ανδρός, που να έχουν εξοικειωθεί με τα χειοπερίστερα. Β,
Ένα σύρμα που οι αναμνήσεις του όλες να είναι από ρεύμα, ηλεκτρικό και ανύποπτα φωλιά. Γάμα. Μια κραυγή που να μπορεί να θεωρηθεί ότι έχει αιώνια επικαιρότητα. 10. Το παράλογο φαινόμενο της ανοιχτής θαλάσσης. Έχετε καταλάβει βέβαια τι εννοώ. Είμαστε το αρνητικό του ονείρου. Γι' αυτό φαινόμαστε μαύροι και άσπροι. Και ζούμε τη φθορά πάνω σε μια ελάχιστη πραγματικότητα. Είναι κάτι, μια σταλιά καραμελίτσες από όλα τα χρώματα, που τις λένε θεάτρου. Όχι, όχι μωρέ, δεν έχω κανένα παράπονο. Και το σινεμά μ' αρέσει. Τι παίζει? Τις βάζουμε σε κάτι γυάλινα άχρηστα βάζα στο πιο ψηλό το ράφι. Γιατί δεν αγοράζονται πια. Είμαι μεγάλος άνθρωπος και υπεύθυνη των πράξεών μου. Έκανα πάντα αυτό που ήθελα, όλο τον κόσμο δικό μου. Και πάντα μόνη μου, Ήτανε κάποτε κάτι, μια σταλιά παιδιά που κατεβαίνανε από μακρινές συνοικίες για να διαγωνιστούν στο ροκ. Έκαψε η εποχή το μυαλό και τη ζωή τους και τα λεφτά τους σε γυάλινα άχρηστα βάζα. Και δεν πουλάγανε πια. Φοβηθείτε, αν θέλετε να σας ξυπνηθεί το ένστικτο του ωραίου, ή αν όχι. Είναι κάτι όλες οι νύχτες και όλες οι στιγμές έτοιμες. Γυάλινα βάζα και άνθρωποι που πάνε πίσω μακριά, περνούνε φόρα από μακριά, βουτάν με το κεφάλι, τσακίζουν την απόσταση, τα τζάμια. Σκληρό ναρκωτικό η μοναξιά. Πηδάνε από τα παράθυρα, από τον πέμπτο και πάνε και καρφώνονται στα καλώδια ψηλά. Και ατέλειωτες παιδικές καραμελίτσες θεάτρου βρέχει από ψηλά. Και από κάτω περνάνε τα τρόλια. Σκέψου πως ένα απόγευμα μπήκα στο μπαρ με τα σωσόνια μου και το πρωί αφήσα τάβλα τον παρετζίνο με φωνάζει μπάμπι. Ύστερα κατέβηκα στον ηλεκτρικό και ξεπερνιόμουν με το τρένο όλο το μήκος της διαδρομής. Ήταν φορές που ήρθα και πρώτη. Αλήθεια σου λέω. Και από κάτω τα τρόλια, η στάση, η προδομένη επανάσταση. Μια σταλιά παιδιά και μακρινοί συγγενείς. Τα ίδια δηλαδή και τα ίδια. Μια άλλη φορά πάλι, γέλιο που έκανα, καμπάλισα με ένα μπουλούκι όλο γερόντια, ένα καμιόνι τίγκα από κότες και κράταγα το κείμενο στους τελευταίους grand rollist. Όλο μόνο εκεί. Γέρασα γύρω στα 18. Θα έλεγες ένα 24ωρο μόλις. Η ώρα 8 πήγα σχολείο. Έμαθα, έπαιξα. 10 και 10 τελειοποιήθηκα στο εξωτερικό. Υπασίες, εγγλέζικα και τέτοια. Ύστερα ο πρώτος γάμος, το ταξίδι. Απόγευμα είχα κιόλας βαρεθεί. 5 ως 6 λίγες ατιμίες. 7 ξαναπαντρεύτηκα. 7 και 5 απάτησα. Στις 8 είχα κιόλας κουραστεί. Χαρτιά, δεξιώσεις και άλλα τέτοια. Μετά το δείπνο, κοίταξα μέσα στον καθρέφτη, στο άλλο σπίτι, το μεγάλο, του τρίτου και πλουσίου συζύγου μου. Είδα φως να τρέχει και μέσα το δελφίνι. Μου φάνηκε ηχό άλλου κόσμου. Η φωνή του ποιητή. Φίνλαντ, Γκρόινλαντ, Έροσλαντ. Ένιωσα πως δεν είναι πια καιρός. Μεσάνυχτα, όπως το καλή και η ώρα, έκανα το απαραίτητο έμβριο. Τις νύχτες κόλλαγα παράνομες αφίσες. Ζήτω η παγκόσμια επανάσταση, γράφανε. Και ποτέ, μα ποτέ δεν με πιάσανε. Ζωγράφησα ακόμη ένα λουλούδι, μια γλάφρα, ένα σύννεφο. Ξέρεις, πολύ απλά πράγματα. Και ακόμα αγαπώ όλους τους άντρες που ξύπνησα μαζί τους. Τι? Μπα, δεν κρυώνω. Άκου λοιπόν. Μπήκα σε όλα τα σπίτια που νοικιάζονται και δεν νοικιάσα ποτέ κανένα. Τις νύχτες. Βέβαια. Καπνίζω πολύ. Παραφυλάω αυτούς που δεν κοιμούνται. Εγώ, για να ξέρεις, παντρεύτηκα με τον Γεσένη. Και αυτή είναι η εξήγηση της αυτοκτονίας Μαγιακόφσκι. Επίσης, στο δεύτερο
ύπνο μου είχα ανακαλύψει επιτέλους τι σημαίνει ευτυχία. Μόνο που δεν θυμόμουν τι ακριβώς. Τα υπόλοιπα θα τα μάθαινα αργότερα μέσα από σκοτεινούς υπενιγμούς και αδιάφορα λόγια. Και συχνά αναρωτιόμουν, είμαστε τάχα αθώοι αυτού του εγκλήματος? Όμως η νύχτα με δρόμους μοναχικούς και τύψεις φτιάχνει έναν κόσμο ξένο. Φανάρια υγρά μέσα στις γάσεις των αποστάσεων. Άνθρωποι που υπάρχουν και δεν υπάρχουν, όπως όλοι μας. Πόσα βιβλία αδιάβαστα ακόμη. Πόσα κλειδιά ρηγμένα στο ποτάμι και οι νεκροί δεν πέθαναν. Αλλά τώρα ξέρουν την ώρα και δεν παρουσιάζονται όποτε να είναι. Ο Ιάκωβος έκανε να με κρατήσει. Χάθηκαν όλα, του λέω. Μα αυτό είναι το συναρπαστικό, μου λέει. Φίλοι παΐοι, από τον καιρό που είχαμε ακόμα τη δύναμη να κλαίμε. Ύστερα μείναμε σιωπηλοί, κοιτάζοντας τον καθρέφτη. Υπήρχε και εκεί ένα τρίτο πρόσωπο, για το οποίο δεν θα μιλήσουμε ποτέ. Τώρα, αν θυμάμαι κάτι από τη ζωή μου, είναι 2-3 ήρεμα βράδια και λίγη μουσική από τα ανεκπλήρωτο. Και αυτά τα γλυκά λόγια που λέμε στον εαυτό μας όταν μας έχουν όλοι απαρνηθεί. Ήταν ένα ωραίο βράδυ του φθινοπόρου, όταν εμβρόντιτος ανακάλυψε το εξής. Το καπέλο μου. Το είχα αγοράσει εδώ και πολλά χρόνια, αλλά όλον αυτόν τον καιρό τώρα έμενε βουβό. Και τώρα άξαφνα, καθώς έμπαινα στο δωμάτιό μου και το κρατούσα στο χέρι, μια υπέροχη μουσική άρχισε να βγαίνει από μέσα του. Μέσα από το καπέλο μου εννοώ. Άκουγα μαγεμένος. Φυσικά αμέσως γονάτισα και ευχαρίστησα τους γονείς μου στον ουρανό που με είχαν μάθει λίγη μουσική και έτσι μπορούσα τώρα να εκτιμήσω την αξία που έβγαινε από αυτό το ελεεινό εκ πρώτης όψεως καπέλο. Την πρώτη μου έκκληση όμως την διαδέχτηκε η περιέργεια και αποφάσισα να εξηγήσω ιστορικά το γεγονός. Αλλά από ό,τι θυμάμαι, ούτε η υπερκεφαλαία του Μεγαλέξανδρου, ούτε το υποβρύχιο που φορούσε στο κεφάλι του ο Μέγας Ναπολέων είχαν αυτό το χάρισμα. Άλλη μια σκέψη με χτύπησε τότε σαν κεραυνός. Κι αν όλα αυτά είναι της φαντασίας μου, τότε τι γίνεται? Και πώς θα βγάλω αυτό το όνειδος από πάνω μου? Έπρεπε να βεβαιωθώ. Έτρεξα λοιπόν στο σταθμάρχη. Ήταν άλλοτε φίλος του πατέρα μου και μ' άφηνε καμιά φορά να περιποιούμε τα τρένα. Κύριε σταθμάρχα, του λέω. Πατέρα σου τι κάνει? Μου λέει. Πέθανε, του λέω. Και έδειξα μια κρυφή κίνηση. Γιατί είπα τους τύπους που με παρακολουθούσαν. Τότε εκείνος επέστρεψε την αναχώρηση. Μόλις πρόλαβα να ανέβω στο τρένο που σε λίγο διέσχιζε τους κάμπους με ηλικιώδη ταχύτητα. Μόνο, λίγο πριν βγούμε τα σύνορα, άνοιξα το παράθυρο και πέταξα το καπέλο μου απ' έξω. Ας αφήσω λίγη μουσική στη φίλτα την πατρίδα.
στημένοι. Δεν φοβούνται τα μεγάλα λόγια. Έτσι θα έρθει ο καιρός που θα ανοίξω το παράθυρο και θα χαιρετήσω τα χαμένα καράβια. Για ποιο ταξίδι ονειρευτώ. Όπως έλεγε νέος, σχεδόν παιδί, ένας φίλος μου ποιητής. Ζήσαμε μεγάλα χρόνια, όμως πράγματα ασήμαντα μας πέθαναν. Και αυτό το ωραίο όνειρο μας πήγε τόσο μακριά που δεν ξαναβρήκαμε τον δρόμο. Με τα λόγια σταματημένα στη μοναδική ώρα, την ώρα που αργήσαμε. Και ο ταχυδρόμος που κουράστηκε και έριξε όλα τα γράμματα στον υπόνομο, ίσως εκεί να ήταν η απάντηση. Και εγώ, γιατί δεν γυρίζω πίσω. Ποιος με κρατάει σε αυτή την ηλικία, γράφοντας μακροσκελή ποίηματα, σαν παραπεταμένα σημειάνα στην ιστεροφιλία. Και αν φοβάμαι τη νύχτα, δεν είναι οι τύψεις ή τα φαντάσματα, αλλά αυτή η απειλητική ευωδία των ρόδων που ερημώνει τα προάστια. Πρέπει να είσαι πρικισμένος για τη δυστυχία. Σώσω το κεφάλι σας στο φώτι στα διαστήματα. Θα πείτε, τα άστρα είναι μακριά κι η γη μας τόσο μικρή. Το λοιπόν, ό,τι και να είναι τα άστρα, εγώ τη γλώσσα μου την βγάζω. Για μένα το λοιπόν το πιο εκπληκτικό, πιο εκπληκτικό, πιο μυστηριακό και πιο μεγάλο είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζει να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδεύουν. Είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζει να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδεύουν. Είναι ένας άνθρωπος που τον ποδίζει να βαδίζει. Είναι ένας άνθρωπος που τον αλυσοδεύουν.
θα ξαναχειροκροτήσετε αυτά τα υπέροχα παιδιά. Θέλω να ευχαριστήσω, καταρχάς να πούμε στους ανθρώπους που δεν τους βλέπετε. Ο Γιώργος, ο Κοκόπουλος είναι στα φώτα. Σωστά το είπα, Ο Κωνσταντίνος, ο παπάς στον ήχο που έκανε πολύ μεγάλη προσπάθεια, είχαμε ένα πρόβλημα. Καταλάβατε φαντάζομαι. Τα παιδιά όμως συνεχίσανε και αυτό δείχνει τρομερή προσπάθεια. Μπράβο σας παιδιά, γιατί λειτουργήσατε. Είχαμε ένα πρόβλημα στο CD. Λοιπόν, να ευχαριστήσω τη Μαρία τη Λαμπράκη που είναι βοηθός μας. Εδώ, ο Δημήτρης Αφροδόπουλος ήταν στη διεύθυνση σκηνής από πίσω. Η Στέλλα Ιζαφυροπούλου στην είσοδο στην υποδοχή των παιδιών. Η Δόμνα. Ωραία. Εμείς είμαστε λοιπόν, αυτές είναι οι μαγικές βούρες. Εδώ τα παιδιά μας, δώστε τους ένα δυνατό χειροκρότημα. Επειδή κάθε χρόνο ό,τι μένει το αφήνουμε στην άκρη, φέτος είπαμε να μην αφήσουμε στην άκρη κάτι που τα παιδιά είχαν κάνει και άλλα ποίηματα, δεν τα δείξαμε όλα. Διαλέξαμε αυτά που ήταν τα πιο αντιπροσωπευτικά, ας πούμε. Όμως είπαμε, επειδή είστε τώρα εδώ σήμερα εδώ, μαζεμένοι και είστε όλοι φίλοι, να τολμήσουμε να σας δείξουμε και ένα ακόμα που δεν το βάλαμε τελικά μέσα. Παρόλο που ήταν πολύ συγκινητικό, έτσι δεν είναι παιδιά. Έτσι να συγκινηθούμε λίγο ακόμα. Σβήστε την πλατεία λίγο, αφήστε μας τα φώτα αυτά. Πάρτε τη θέση σας παιδιά, εμείς θα πάμε οι δάσκαλοι στην άκρη. Τα παιδιά έχουν ετοιμάσει ένα bonus track. Περίμενε Χρυσούλα λίγο. Είμαστε έτοιμοι όλοι. Όλοι έτοιμοι? Ωραία. Ο σκοταδόψιος. Φαρμάκι έχω στην ψυχή. Φέρνει μαυρίλα θολερή στα στήθια μου. Νύχτα αξιμέρωτη ξανά. Με το πιωτό της με κερνά. Ευίβορα.